Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά, εγώ με μια χαρά. Σήμερα σας έχω μια έκπληξη. Θυμάστε την άλλη φορά που έφαγα τη σοκολάτα του Ντουμπάι? Κοιτάξτε τώρα τι έχω. Ανάποδα το έχω. Ωραία. Τάρια. Λοιπόν, θα μου πείτε, τι μας τα δείχνεις αυτά? Κοιτάξτε. Αυτό εδώ, ξέρετε τι είναι? Τη φούρ του Ντουμπάι. Και θα το δοκιμάσω. Να δείτε, έχει και αυτό που έχει και σοκολάτα. Χάλια θα είναι και αυτό. Έτσι και έτσι. Λοιπόν, να το βάλω ένα... όχι 7, δεν το αξίζει. 5, άντε 6,5 στα 10. Πάντως αυτό και όλα τα άλλα είναι πολύ καλύτερα.